Pardon. Ορίστε. Γιατί? Για ποιο λόγο? Και στο δημόσιο χώρο έχουμε. Είμαστε. Οποιονδήποτε μπορούμε να τραβάμε όσο είμαστε στο δημόσιο χώρο. Έχει ένα νόμο. Δεν το συζητάω με εσάς. Δεν το συζητάμε. Όπως και εσείς όταν μας τραβάτε χωρίς την άδειά μας. Όταν περνάμε και μας τραβάτε. Δεν σε τραβάω χωρίς την άδειά. Εμένα. Όλους τους άλλους τραβάτε. Τραβάτε πολύ κόσμο σε γενικά πλάνα. Εάν δεν περίμενε λίγο να τους ρίξουν διαφορετικά. Πάνω από ένα νομικό να μας πει. Ή να πάρουν το 100 να μας πει. Για να σου κάνω μήνυση. Υπάρχει νόμος. Ποιος νόμος χωρίς είναι? Όσο είμαστε σε δημόσιο χώρο δεν είμαστε στο δικό σας σπίτι. Δεν σας τραβάω στο δικό σας παράθυρο. Τελείωσε. Άγχος.